Hello guys. Hello guys. Σήμερα παίζουμε το Five Nights at Freddy's 3. Εδώ με βλέπετε, μη να ανοίξω το φως. Σήμερα παίζουμε το Five Nights at Freddy's 3. Θυμάστε που σας είχα πει τι ώρα να το παίξω, λοιπόν τώρα είναι 7. Και είναι το demo. Όμως έχω πάει μέχρι το τίτλο νύχτα. Να δούμε αν θα τρομαχτούμε. Λοιπόν, είναι λίγο αντριχιαστικό στα αρχίδια μου, δεν πειράζει. Ας παίξουμε! Ας ακούσουμε. Εδώ έχει καμερά. Σκάσε, λοιπόν. Απ, τι είναι αυτά, χέρια, πόδια. Κάτσε, να το, είναι πίσω μου. Α, δεν είναι. Το κάμερα. Hello. Έχω πάει τρίτη νύχτα και γαμώ την πίστη μου, το έκανε new game. Ήμουν εδώ και έκανα αυτά. Πήγα μόλις χαλάσει κάτι το κάνετε αυτό. Είναι μία η ώρα κιόλας. Φύγε. Τώρα τη μουσική χαίζομαι. Δες έξω. Ξέρω ότι σε τρομάζει πρώτα και μετά χαίζεσαι. Όμως κάτσε, γιατί Hello. Κάτσε, τι έχει εδώ. Είναι πουδίτσα. Καλημέρα αγόρι. Τους άλλοι ήμουν άντρας. Να το πάρει, να δεν είναι εκεί πέρα πάνω να κοιτάει. Λοιπόν, ο Φρέντι είναι πράσινος. Πώς είναι εδώ. Είναι πολύ καλή κάμερα, φαίνεται πολύ καλά. Άντε ρε. Please, μη με πιάσεις, please. Μπορείς γίνει τίποτα. 4. Ζω με τώρα που δεν έχει πόρτα να το κλείσω. Απ! Σε παρακαλώ, κάνε έναν έξι. Τώρα που θα μου έρθει. Νίκησα! Ωραία φίλε ρε, πω ρε. Είναι επανασχέτο το ένα ρε. Το δύο είναι πολύ τρομακτικό. Δεν σε τρομάζει. Σε κάνει μπάτσι. What's up? Wow! Τι είναι αυτό? Είμαι σκυλί και πρέπει να γίνω ολόκληρο. Ουρά! Έχω χέρι στην ουρά μου, τι είναι αυτό? Δεύτερο κεφάλι. Όχι, κεφάλι ένα είναι. Γιατί μου το δείχνει αυτό, είπαμε. Βίλα κατέλη. Σιγάρε.
Τέλεια. Hey man, okay, I have some awesome... Σκάζει. Κάζει, μέσα σε κρίσιμη στιγμή. Ω Μιτζή. Πού είσαι? Please μην έρθεις, please. Please, play. Τι είναι? Δεν έκανα pause παιδιά λίγο. Εγώ έκανα ένα pause παιδιά, ξέρετε. Επανήλθα, αλλά με ένα περίεργο τρόπο, οπότε σκοτώσκας. Τι με βάζει? Πρέπει να μου έρθει από εδώ. Εδώ είναι η πόρτα. Άρα εδώ πρέπει να κοιτάω. Εδώ. Το πιο κοντινό μου μέρος εδώ είναι αυτό. Γιατί δεν μου λέει? Τρομάζει μουσική ρε. Εν μεταξύ το βλέπεις το Φρέντι μπροστά σου, έτσι, γυρνάς και στρομάζει. Και βλέπεις το καρπούζι μπροστά, έχουν ένα καρπούζι κάπου εδώ βγαίνει. Το βλέπεις εκεί πέρα να περπατάει. Τώρα θα μου έρθει, παιδιά. Συγγνώμη, τώρα. Φίλε ρε. Hello. Τι είναι αυτό? Τα κλάσα ρε, τα κλάσα. 1 η ώρα. Το λεπτά βίντεο. Και φανταστείτε μετά που θέλω να κάνω και το 4. Το έχω κλάσει. Πεθάναει. Ατρίχιασα τώρα που το είπα, Ο Μιτζή. Ο Μιτζή. Ψόφισα. Με είδατε, κάτι το χαμηλά τόση ώρα και εδώ φοβήθηκα. Ψόφισα. Με σκότωσε ρε, μου ήρθε μπροστά μου. Ήταν απ' έξω, το είδατε. Να μου ήρθε ξανά μπροστά. Κοιτάξτε πως κάνει εδώ. Λοιπόν, είδατε αυτό το επεισόδιο, ελπίζω να σας άρεσε. Και τα λέμε την επόμενη φορά στο Five Nights at Freddy's. Θα κάνω και άλλα επεισόδια εννοείται. Θα κάνω το 4 που σας το είπα τώρα κιόλας. Και τα λέμε την επόμενη φορά, γεια σας.